Γεια σας παιδιά, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο για το πώς θα αντικαταστούμε μία μπαταρία σε ένα Xiaomi Redmi 6A. Να το, δεν διαρκεί πολύ η μπαταρία του, οπότε πάμε να ξεκινήσουμε. Για αρχή απενεργοποιούμε το ίδιο το κινητό. Αφού απενεργοποιηθεί, παίρνουμε, εγώ δεν έβρισκα SIM tray, τέλος πάντων, ένα λεπτό σιδεράκι και βγάζουμε τα δύο πορτάκια. Για εδώ στην περίπτωσή μας υπάρχει μία microSD κάρτα και μία SIM και το δεύτερο πορτάκι βρίσκεται η SIM. Νάτι. Τα αφήνουμε στην άκρη, προσοχή, πρέπει να τα αφήσουμε έτσι όπως ήταν για να μην χαθεί η σειρά τους, και πάμε να ξεκινήσουμε την αντικατάσταση. Η αρχή πρέπει να έχουμε εδώ πέρα τον ήχη μας, εδώ πέρα στα SIM tray, για να είναι εύκολο αυτό το πράγμα, και μετά εισχωρούμε με τη πένα. Μισό. Ωραία. Και αφού βγάλουμε λίγο και εδώ πάνω, ωραία, αφού βγήκε, προχωράμε στην αντικατάσταση. Για αρχή τα κάνουμε όλα στην άκρη και μετά παίρνουμε ένα ειδικό κατσαβίδι για κινητά, που στην περίπτωσή μου, μισό λίγο να σας δείξω, στην περίπτωσή μου υπάρχουν πολλά τέτοια κατσαβίδια, τα χρησιμοποιώ καιρό και έχει φύγει αυτό το πράγμα εδώ πέρα, γι' αυτό υπάρχουν πολλά στραβοκατσάβιδα, κατσαβίδια δηλαδή για τα iPhone και τα λοιπά. Ωραία, για αρχή ξεβιδώνουμε αυτές τις τρεις βίδες που κρατάνε την οθόνη και την μπαταρία. Τις βγάζουμε, τις βάζουμε σε μία άκρη όλες μαζί για να μην χαθούν, και το βγάζουμε. Αποσυνδέουμε το flex της μπαταρίας και πριν τα βγάλουμε αυτά εδώ πέρα, πρέπει να τα βγάλουμε αυτά εδώ με προσοχή. Αυτό το πράγμα πρέπει να γίνει με ισοπροπυλική αλκοόλη. Οπότε τι κάνουμε? Βάζουμε εδώ πέρα που είναι τα σημεία από τις κόλλες και λίγο από εδώ πέρα και περιμένουμε για 30 δευτερόλεπτα μέχρι να δράσει η ισοπροπυλική αλκοόλη και ας πούμε να βγει πιο εύκολα η μπαταρία, καταλάβατε? Ωραία, και παιδιά επιστρέψαμε μετά από 30 δευτερόλεπτα. Έχει, μισό λίγο παιδιά, ναι, ωραία, έχει μαλακώσει η ισοπροπυλική αλκοόλη, οπότε τι πρέπει να κάνουμε γι' αυτό? Θα πάρουμε πάλι την πένα ή σε περίπτωση που δεν βγαίνει η μπαταρία θα τις μπρώξουμε λίγο προς τα πάνω και μετά
θα πάρουμε ένα μικρό τέτοιο, πώς το λένε, ένα μικρό όχι, τελικά δεν χρειάζεται, ένα μικρό πλαστικό θα έλεγα. Στην περίπτωσή μας εδώ μέχρι τώρα δεν χρειάζεται. Λοιπόν παιδιά, τελικά με την πένα δεν γίνεται τίποτα, οπότε παίρνουμε ένα λίγο πιο φαρδί και το σχωρούμε μέσα. Βάζουμε λίγη ισοπροπυλική ακόμα. Ωραία. Και αφού ξεκολλήσαμε την μπαταρία, με προσοχή πάντα, εγώ βλέπω, μισό λίγο να πάω να την πετάξω και επιστρέφω. Και παιδιά, πάμε να εγκαταστήσουμε την καινούργια μπαταρία στο κινητό. Φυσικά πρώτα θα ελέγξουμε άμα αυτή η μπαταρία λειτουργεί ή αν χρειαστεί να την γυρίσουμε πίσω στο κατάστημα. Να δούμε. Το κινητό δουλεύει, οπότε την εγκαταστούμε. Μισό λίγο να ανοίξει και να το απενεργοποιήσουμε, γιατί δεν κάνει να την εγκαταστούμε το κινητό, ενώ έτσι. Οπότε περιμένουμε λίγο μέχρι να κλείσει ξανά. Διακόπτω λίγο το βίντεο και τα ξαναλέμε. Και παιδιά, την εγκαταστούμε μέσα στο κινητό. Και τι πιέζουμε. Να δούμε αν πέφτει. Δεν πέφτει, οπότε τώρα ξεκινάμε τη συναρμολόγηση του κινητού. Μισό λίγο, να βγάλουμε την ισοπροπυλική αλκοόλ και ωραία. Βάζουμε το σιδεράκι που τα κρατάει όλα αυτά και παίρνουμε τις βίδες και τις εγκαταστούμε πάνω στο κινητό. Μία, δύο, τρεις. Και αφού συναρμολογήσαμε το κινητό μας, ήρθε η ώρα λίγο να το κάνουμε, να το καθαρίσουμε. Οπότε εδώ πέρα λίγο πρέπει να καθαριστεί. Μισό λίγο. Παίρνουμε ισοπροπυλική, βάζουμε πάνω στην πατονέτα και αρχίζουμε και καθαρίζουμε. Και στο αφήσουμε και
εδώ πέρα. Βλέπουμε αν έχει μείνει κάτι μέσα. Δεν έχει μείνει. Και καθαρίζουμε και όπου έχει μείνει και το κολλάμε. Ωραία. Και βάζουμε το καπάκι του κινητού. Και βάζουμε τώρα τις κάρτες. Πρώτα με τη microSD και μετά με την SIM και εδώ πέρα βάζουμε αυτό εδώ πέρα και το κινητό. Πριν το κλείσουμε λίγο θα το καθαρίσουμε. Κάμερα και γενικά τα πάντα, πιτζαμάκι και τη θήκη. Το καθαρίσαμε και ήρθε η ώρα να το ανοίξουμε να δούμε άμα δουλεύει. Το κινητό δουλεύει και παιδιά κάπου εδώ τελείωσε αυτό το βίντεο. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο μέχρι το τέλος, άμα το παρακολουθήσατε, και κάντε ένα like, ένα subscribe και τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Γεια σας.